Εσύ. Ναι. Και αυτός τι σου είπε? Τώρα με κοροϊδεύεις. Σου είπε αυτός. Και τι του είπες εσύ? Α, θα με πιάσουν τα νεύρα μου. Του είπες εσύ. Και τι σου είπε αυτός? Άμα σου ρίξω τώρα κανένα φούσκο. Σου είπε αυτός. Και τι του είπες? Τι βαράς ρε. Τι βαράς ρε μες στη μέση του δρόμου. Άμα σου λέγα στη γωνία να τη φας θα αρχόσουνα. Καλά να πάθεις. Να μάθεις να τους ξεσκολίζεις, να τους γλύφεις και να τους φουγκαρίζεις. Σου είπα, δεν θα δεις προκοπή με το να σκύβεις έτσι. Ρίξε και ένα φάσκελο κατά εκεί, Να τώρα, τι κατάλαβες, τι θα κάνω. Μου είπε ότι αν δεν απαντήσω στις 3 ερωτήσεις που μου έχει βάλει, σε 1 ώρα θα μου πάρει το κεφάλι. Σου έχει βάλει ερωτήσεις? Ναι. Τι ερωτήσεις είναι αυτές κατεβάλει? Θα με βοηθήσεις ρε? Για λέγε. Λοιπόν η πρώτη ερώτηση λέει είναι τι αξίζει ο Πασάς? Ο πατσάς έχει 3 ευρώ το πιάτο. Άμα είναι ποδαράκι. Κατάλαβες? Τι λες μωρέ? Μετά είναι τι έχει λέει μες στο μυαλό του. Στο μυαλό του τι έχει? Κολοκύδια του μπανα, ξέρω εγώ τι έχει. Αέρα κοπανιστών. Κοροϊδεύεις. Τι θες να κάνουνε? Και μετά λέει αν μπορεί να είναι γελασμένος. Ο Πασάς. Ναι. Ωραία, άντε να το απαντήσεις. Και αν δεν τα βρω? Αν δεν τα βρεις, θα ψάξω εγώ να βρω το κεφαλάκι σου μετά που είναι, να το κάνουμε πιχτή. Τι λες μωρέ, με κοροϊδεύεις. Τι θες να κάνω ρε? Σου είπα, μην μπλέκεις εκεί μέσα. Εγώ γιατί δεν ανεβαίνω εκεί? Γιατί δεν πηγαίνω? Βοήθησε με Καραγιώζη μου, σε παρακαλώ, θα με χάσεις. Θα κλείσουμε και το θέατρο. Θα βρω εγώ αντικαταστάτη δε. Ποια? Θα πάρω την Ταινίσια, κάνουμε συνεταιρισμό. Σήκω πάνω. Σήκω πάνω ρε. Δεν μπορώ να σε αφήσω έτσι. Θα με σώσεις. Θα σε σώσω. Έλα μέσα να σκεφτούμε κάτι. Αλλαγία. Τι καλέ. Α, καλό τον κύριο Χατζαϊμάτη. Βράσ' το ένα νερό και αυτού με μπόλικο καημάκι. Πού πας βρε? Πάω να πάρω το τζιπ να πάω απέναντι. Το τζιπ. Ναι βέβαια. Γκ, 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 γκ.